σκάσεις από δεξιά μου, δεν είναι δεξιά. Ξεκινάει το κομμάτι, προχώρα και πήγαινε κέντρο. Έχει κανείς ένα αποτελεσματάκι μικρό έτσι για να κάνουμε φάση. Μάικ, το πετάς και ξανασκάς έτσι. Σαν να γαμάς, σαν να χορεύεις. Όλο θέλω Ρίτα. Τώρα κάνεις πρόβα. Πρόβα ή γράφουμε. Καλύτερα πάνε σε γάσικα ρε φίλε. Παιδιά, ακούστε λίγο. Τώρα που θα μπουν όλοι, αυτοί με τις στολές μπροστά. Αυτοί χωρίς στολές πίσω. Λοιπόν, υπάρχουν δύο άτομα που θα μπουν σε Sleeve Bank και θα κάνουν τα σκουλίκια. Γιατί πρέπει να φαίνεται καρναβάλι. Τώρα που θα κατέβετε να χορεύσετε, θέλω όταν μπει το beat, δεν θέλω να χορεύετε, αυτιστική κίνηση. Σαν καθυστερημένα κάντε. Π.χ. δείτε τι θα κάνω εγώ ας πούμε και πάρτε παράδειγμα. Λοιπόν, ακούστε λίγο. Για να μην γίνει μπέρδεμα, κατεβείτε όλοι κάτω που δεν φοράνε στολές. Παιδιά που κάνετε εκεί πίσω, please, και εσείς κύριοι εκεί πέρα, αν μπορείτε να έρθετε από πίσω γιατί σας κάνει η κάμερα. Και εσείς εκεί πέρα, και εσείς εκεί πέρα και εκεί πέρα. Και εσείς λίγο πιο εκεί γιατί σας κάνει η κάμερα. Και εσάς εκεί πέρα σας κάνει η κάμερα. Να κατέβουν λίγο και όσοι έχουν στολές θα μπουν μπροστά από αυτούς που δεν έχουν. Μπροστά από αυτούς που δεν έχουν θα μπουν. Πίσω, όσοι εκεί τελειώνει ο κύκλος του θεάτρου. Κατεβείτε, μην τρέπεστε. Τι θέλετε να σας τάξω. Λεφτά, 50 ευρώ καθένας. Αυτοί με τα sleeping bag για να κουνηθούν λίγο να δω. Έτσι. Είστε τόσα άτομα εδώ, 50 άτομα. Και εδώ ακόμα είναι 100 σχεδόν. Κατεβείτε σας παρακαλώ να γεμίσει. Παιδιά, φωνάξτε τους! Παιδιά, φωνάξτε τους λίγο μπας και κατεβούν. Και κανένας μεγάλος αν θέλει έτσι να γίνει η μασκότ. Ξεκινάμε να χορεύουμε όταν μπει το Do the Harlem Shake όχι πιο πριν. Είναι απέσιο αυτό που φαίνεται. Απέσιο. Καμία σχέση. Όχι. Καμία σχέση. Σαν να είναι σε συναυλία και να χοροπηδάνε. Αν ανοίξουν σε όλο το τέτοιο. Σε όλο τον κύκλο. Παιδιά, αφού δεν καταλαβαίνεις ποιος. δεν φαίνεται ωραίο στην κάμερα. Μην είστε συγκεκριμένοι στο κέντρο, απλωθείτε ως το τέλος του κύκλου. Ως εκεί στον κύκλο και ως εκεί, αριστερά και δεξιά. Κορίτσια, εσύ με την άσπρη. Πατερίτσα, λίγο εκεί. Έλα και εσύ μέσα ρε. Όπα, έχουμε τη Σκοτσέζο. Παιδί με την πατερίτσα. Με την πατερίτσα να μου γρανείς λίγο. Έρχομαι. Πες λίγο αυτή τη φραγιά πίσω να μου δά. Ο κύκλος γέμισε δόντια εκεί. Σημειρώστε.
ένα διάλειμμα λίγο να ξεκουραστούμε γιατί είμαστε που είμαστε αδύνατοι, θα γίνουμε. Λοιπόν, θα κάνουμε 2 φορές το μισό κομμάτι, 2 φορές και φεύγουμε. Τελευταία φορά και εντάξει, τέλος. Λοιπόν, επειδή χωρέσαμε όπως είναι, θα κάνουμε ένα πείραμα όποιος βασικά όλοι. Θα ξαπλώσουμε κάτω και θα χτυπιόμαστε σαν σπαστικά. Όλοι όμως. Πρώτο Harlem Shake Αστοριάς. Έτσι.